Για να δούμε τώρα. Εδώ η εθνική λυρική σκηνή και τα αρχίδια μας κουνιούνται. Εδώ το κάθε ψώνιο να τραγουδάει. Φέρει μια κιθάρα. Έχει φέρει όλο το συγκρότημα, τα ηχεία. Παρακμιακά πράγματα μιας Αθήνας που πεθαίνει. Αν δεν έχει πεθάνει ήδη. Όλα όμως μπορούν να αλλάξουν προς το καλύτερο. Γιατί αυτοί που μας κυβερνάνε δεν είναι καν Έλληνες. Μακάρι να ήταν